αυτά? Αυτό είναι μια ηλεκτροστατική μηχανή Beam Hoost. Και έχουμε και δύο ηλεκτροσκόπια, τα οποία ανιχνεύουν ηλεκτρικό φορτίο. Τώρα θα συνδέσω τον πόλο της μηχανής με τον δίσκο του ηλεκτροσκοπίου. Βλέπουμε ότι τα φύλλα αποκλίνουν, άρα μας δείχνει το ηλεκτροσκόπιο ότι έχουμε ηλεκτρικό φορτίο. Μαριά, αν συνδέσουμε τον άλλον πόλο της μηχανής με το ηλεκτροσκόπιο, τι νομίζεις ότι θα συμβεί? Ας το δούμε. Τώρα βλέπουμε στο ηλεκτροσκόπιο ότι τα φύλλα δεν αποκλίνουν καθόλου. Γιατί έχουμε ίδια ποσότητα θετικού και αρνητικού φορτίου. Μαρία, τι πιστεύεις ότι θα γίνει αν συνδέσω και τα δύο ηλεκτροσκόπια με τον έναν πόλο της μηχανής? Ας το δούμε. Λοιπόν, επειδή το υλικό μου είναι και το δεύτερο αγωγός, βλέπουμε ότι το φορτίο μεταφέρεται και στο δεύτερο ηλεκτροσκόπιο. Έχω αυτά τα δύο υλικά. Πώς θα αναγνωρίσουμε εάν είναι αγωγοί ή μονοτές? Έχω δύο τρόπους στο μυαλό μου. Ο ένας είναι να ακουμπήσω τον πόλο της μηχανής και το δίσκο του ηλεκτροσκοπίου. Βλέπω ότι τα φύλλα δεν αποκλίνουν, άρα η κορδέλα είναι μονοτής. Ο δεύτερος τρόπος είναι, αφού δώσω φορτίο στο πρώτο ηλεκτροσκόπιο με τον αγωγό μου, να συνδέσω το υλικό στο δεύτερο ηλεκτροσκόπιο. Προτείνω να κάνουμε το δεύτερο τρόπο με το δεύτερο άγνωστο υλικό. Τώρα βλέπουμε τα φύλλα ότι αποκλίνουν. Αυτό μας δίνει το συμπέρασμα ότι και το δεύτερο υλικό μας είναι αγωγός. Παιδιά, έχω μία απορία. Πώς θα αναγνωρίσουμε ποιος είναι ο θετικός και ποιος ο αρνητικός πόλος? Έλατε. Έχω ηλέκτριση με επαφή από τον πόλο της μηχανής μέσω του αγωγού, ώστε τελικά όλες οι κλωστές αποκτούν το ίδιο είδος ηλεκτρικού φορτίου και αποφούνται. Γνωρίζουμε από το βιβλίο, εάν τρίψουμε ένα πλαστικό καλαμάκι με μετάξι, το πλαστικό θα έχει αρνητικό φορτίο. Παρατηρούμε ότι οι κλωστές αποθούνται, άρα έχουν αρνητικό φορτίο. Οπότε και ο πόλος της ηλεκτροστατικής είναι αρνητικός.